Λυπάμαι που άλλες ανηλυμένες επαγγελματικές υποχρεώσεις μου δεν μου επέτρεψαν να είμαι παρούσα στη φετινή συνέντευξη τύπου για το ραδιομαραθώνιο, όμως το ξέρετε, είμαι δίπλα σας πάντα και ουσιαστικά. Θα συνεχίσω να προσπαθώ για την εξέλιξη και ενίσχυση του θεσμού, διότι πιστεύω ότι το έργο του είναι επωφελές για την κοινωνία, αναδεικνύει μηνύματα ενσυναίσθησης, αλληλεγγύης και σεβασμού των δικαιωμάτων όλων και επίσης τη δύναμη του εθελοντισμού στην αλλαγή νοοτροπίας και κουλτούρας μιας κοινωνίας. Είμαι ιδιαίτερα περήφανη για το έργο που επιτελείται από το Ίδρυμα του Ραδιομαραθωνίου, ολόχρονα, από όλη την ομάδα, διότι αφήνει θετικό αποτύπωμα και έχει ευεργετικό αντίκτυπο στην καθημερινότητα συνανθρώπων μας, παιδιών και ενηλίκων με αναπηρία. Δίπλα μας είναι ο ασφαλιστικός όμιλος ERB Cyprus Insurance Holdings, οι εταιρείες του ERB Cypria Life και ERB Ασφαλιστική του ηγετικού ομίλου Eurobank. Και όπως πάντα, το RIC, σταθερός συνοδοιπόρος αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Τους ευχαριστώ θερμά μαζί με τα μέλη της Διαχειριστικής Επιτροπής και της λειτουργούς του Ιδρύματος, καθώς και όλους τους χορηγούς και φυσικά εσάς, τον υπέροχο κόσμο και τους εθελοντές μας, που αγκαλιάζουν αυτή τη μεγάλη προσπάθεια με σεβασμό και αγάπη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ και φέτος για να στηρίξουμε παιδιά και νέους με αναπηρία, να φωτίσουμε τις δυνατότητες τους, να ενισχύσουμε την αναγνώριση και τον σεβασμό των δικαιωμάτων τους και να συνεχίσουμε όχι μόνο να διεκδικούμε, αλλά να είμαστε μέρος της θεμελίωσης μιας κοινωνίας που τους προσφέρει ίσες ευκαιρίες, αποδοχή, συμμετοχή, ισονομία και σεβασμό. Θεωρώ ότι ο ραδιομαραθώνιος αγκαλιάζεται με αγάπη από την κοινωνία που ανταποκρίνεται με χαρά και σιγά σιγά εξελίσσεται, ακούγοντας τον κόσμο της αναπηρίας, τις θέσεις του και τα θέλω του. Όλοι μας επιθυμούμε στην Κύπρο να έχουμε μια κοινωνία με ισχυρά αντανακλαστικά που δεν αδιαφορεί, που νοιάζεται και που διορθώνει παλιές αντιλήψεις, ταμπού, αλλά και στην πράξη εξελίσσεται ώστε τα άτομα με αναπηρία να έχουν καθημερινά καλύτερη ποιότητα ζωής, να μπορούν να συμμετέχουν, να εργάζονται, να είναι χαρούμενα. Ως πρόεδρος της Διαχειριστικής Επιτροπής του Ραδιομαραθωνίου, σύζυγος του Προέδρου της Δημοκρατίας και ως ενεργός πολίτης, γνωρίζω το αναπηρικό κίνημα, κατανοώ τις ανησυχίες του, αφουγκράζομαι τα προβλήματα που υφίστανται και προσπαθώ ειλικρινά, με σεβασμό, να συνδράμω. Θέλω να τους πω ότι τα μηνύματά τους ελήφθησαν. Η κοινωνία μας αλλάζει και οριμάζει και ο ραδιομαραθώνιος είναι εδώ και για να συνδράμει στην αλλαγή κουλτούρας, αλλά και για να συνεισφέρει στη βελτίωση της καθημερινότητας, λειτουργώντας συμπληρωματικά ως προς το έργο της πολιτείας, που οφείλει να δημιουργεί συνθήκες κοινωνίας αποδοχής, συμπεριληπτικότητας και σεβασμού. Και είμαστε κοντά σας, με πράξεις. Συνολικά τη χρονιά που πέρασε, από την 1η Νοεμβρίου του 2024 μέχρι τις 15 Οκτωβρίου του 2025, διατέθηκαν συνολικά 365.000 ευρώ σε βοήθεια, από τις οποίες 184.600 ευρώ δόθηκαν για τη στήριξη ιδρυμάτων και συνδέσμων σε όλες τις επαρχίες της Κύπρου. Μεταξύ άλλων, στηρίχθηκε το Ίδρυμα Άγιος Στέφανος με το ποσό των 57.000 για 2 αναπηρικά αυτοκίνητα και ο Σύνδεσμος Γονέων Ειδικού Σχολείου Λευκωσίας με το ποσό των 54.000 ευρώ για την αγορά μικρού λεωφορείου. Βοηθήθηκαν επίσης 359 άτομα με ποσό που ανέρχεται περίπου στις 180.000 για κάλυψη ατομικών αναγκών, όπως βελτίωση συνθηκών διαβίωσης, λογοθεραπεία, μαθησιακή φροντίδα και ψυχολογική στήριξη, φυσιοθεραπεία, ιατρική θεραπεία στο εξωτερικό και στην Κύπρο, καθώς και αγορά σχετικού εξοπλισμού. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, για την κυβέρνηση αποτελεί ύψιστη προτεραιότητα η διασφάλιση των δικαιωμάτων των ατόμων με αναπηρία και καταπολέμηση των προκαταλήψεων. Μέσω του Υφυπουργείου Κοινωνικής Πρόνοιας προωθείται μια σημαντική μεταρρύθμιση, η οποία εξυγχρονίζει, αναβαθμίζει, αυξάνει και επεκτείνει τις κοινωνικές υπηρεσίες και παροχές. Στόχος είναι να διασφαλιστεί η ανεξάρτητη διαβίωση, η ισότιμη συμμετοχή και η ουσιαστική ένταξη των ατόμων με αναπηρία στην κοινωνία. Για την εφαρμογή αυτής της μεταρρύθμισης έχει συμπεριληφθεί στον κρατικό προϋπολογισμό για πρώτη φορά ποσό ύψους 26 εκατομμυρίων ευρώ για το 2026, ενώ στο πλαίσιο του μεσοπρόθεσμου δημοσιονομικού πλαισίου έχει προβλεφθεί ποσό που ξεπερνά τα 100 εκατομμύρια ευρώ μέχρι το 2028. Παράλληλα, με απόφαση Υπουργικού Συμβουλίου δημιουργείται νέο δίκτυο υπηρεσιών κοινωνικής ενσωμάτωσης ατόμων με αναπηρία,
συνολικού προπολογισμού 10 εκατομμυρίων στο πλαίσιο του προγράμματος πολιτικής συνοχής Θάλια 2021-2027. Θα περιλαμβάνει την εισαγωγή και την επέκταση 8 νέων υπηρεσιών, ενισχύοντας την αυτονομία και την κοινωνική τους ένταξη. Επιπλέον, εγκρίθηκε η δημιουργία κέντρου ημερήσιας φροντίδας για ενήλικα άτομα με νοητική αναπηρία και αυτισμό, ενώ προωθείται η παραχώρηση ισχυρών κινήτρων για την ίδρυση και την στελέχωση κοινωνικών επιχειρήσεων από άτομα με αναπηρία. Παράλληλα με τη συνεισφορά του ομίλου Eurobank, το Υφυπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας προχωρά με την ανέγερση κέντρου ημερήσιας φροντίδας για άτομα με αναπηρία άνω των 21 ετών και 2 κατοικιών ανεξάρτητης διαβίωσης για ενήλικα άτομα με αυτισμό. Πέραν των πιο πάνω, η κυβέρνηση προχώρησε στη θέσπιση της πρώτης εθνικής στρατηγικής για τον αυτισμό, θέτοντας σε εφαρμογή 53 δράσεις με 7 πυλώνες που επεκτείνονται σε κάθε στάδιο της ζωής. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, πολίτες, επιχειρήσεις, οργανισμοί, θεσμοί, όλοι μαζί, ενωμένοι, μπορούμε να διαμορφώσουμε την κοινωνία μας, ώστε να μάθει να σέβεται, να ανέχεται, να αγαπά και να φροντίζει. Η διαφορετικότητα δεν είναι εμπόδιο, είναι πηγή πλούτου και δύναμης. Επιμένω να αναφέρομαι στη διαφορετικότητα ως ένα μοσαϊκό όπου κάθε ψηφίδα έχει τη δική της ξεχωριστή αξία και όλες μαζί δημιουργούν ένα σύνολο μοναδικό, πιο όμορφο και ισχυρό. Είμαστε εδώ για να την αναδείξουμε, επειδή αυτό είναι το σωστό και το επωφελές για όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλους τους χορηγούς, υποστηριχτές, εθελοντές, όλους όσοι συμβάλλουν σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Η συμμετοχή σας είναι η δύναμή μας. Και όπως είπε η Αμερικανίδα συγγραφέας και ακτιβίστρια Ellen Keller, μόνοι μας μπορούμε να κάνουμε λίγα, μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά. Αυτό ακριβώς είναι ο ραδιομαραθώνιος, η δύναμη της συλλογικής προσπάθειας και της αλληλεγγύης. Σας ευχαριστώ.